8η θέση για τον Ηλία Ναλμπάντη στη σφαιροβολία κατηγορίες F55 και 56. Παρακολουθούμε την τέταρτη προσπάθειά του, όμως η καλύτερη του ήταν η τρίτη με 10 μέτρα και 99 εκατοστά. Χρυσό μετάλλιο για τον Μουσάγεφ από το Αζερβαϊτζάν. Ικανοποιημένος από την εμφάνισή σου? Το επίπεδο πολύ ψηλό, φαντάζομαι. Πολύ ψηλό το επίπεδο. Δεν είμαι τόσο ικανοποιημένος γιατί μπορούσα να πλασαριστώ σε μια τέταρτη-πέμπτη θέση. Βέβαια δεν υπερεύει τον εαυτό μου. Εντάξει, ήταν η πρώτη φορά στην Ολυμπιάδα. Το κλίμα μαγευτικό, ο κόσμος υπέροχος. Εξέπεται συνέχεια. Θα σε δούμε δηλαδή και στο Λονδίνο? Να είμαστε καλά, να έχουμε την υγεία μας πρώτα και στο Λονδίνο. Οι εμπειρίες πάντως από αυτήν την Παραολυμπιάδα θα είναι καλές? Σίγουρα, όταν παίρνεις μέρος σε μια Παραολυμπιάδα, που είναι κάτι το μαγευτικό, κάτι το ασύλληπτο, είναι ο ανώτερος θεσμός που μπορεί να έρθει ένας αθλητής. Το προσπαθώ χρόνια, ελπίζω να έχω καλύτερη συνέχεια. Και εμείς το ελπίζουμε να σας δούμε στο Λονδίνο ακόμα ψηλότερα. Σας ευχαριστώ πολύ, να είστε καλά.